Israel avhena appenanti tu thru aftu και ακούσας ο Ανανέος και πάντες οι κατοικούντες την γην περικυκλωσούσιν ημάς και εκτρίψεν ητρίψουσιν ημάς από της γης και τι ποιήσεις το όνομα σου το μέγα και επίσεν και είπεν Κύριος προς Ιησούν αναστήσθη είναι τι τούτο ου πεπτώκας επί πρόσωπον σου ημαρτήσεν ο λαός και παρεύει την διαθήκην ειν διαθυμήν προς αυτούς και κλεψάντες από του ανεθύματος ενηβάλλον εις τα ορτασκεύη αυτών ούμοι δίνονται ο Ισραήλ υποστήσαν κατά πρόσωπον των εχθρών αυτών avhena επιστρέψουσιν ενάτι των εχθρών αυτών ότι εγινηθήσαν ανάθεμα ου προς πίσω έτι είναι μεθ ημών εάν μη εξαρρείται το ανάθεμα εξ ημών αυτών Ανάστας αγιασών των λαών και είπων αγιαστήνε εις αυριόν τάδι λέγον Κύριος ο Θεός Ισραήλ το ανάθεμα εν εμήν εστιν ου δίνησεσθη αντιστήνε απενάντι των εχθρών ημών έως αν εξαρρείται το ανάθεμα εξ ημών και δίναξισεσθη πάντας το πρωί κατά φύλας και έστι η φύλη ειν αν δείξει Κύριος προσαξέτη κατά δήμος και των δήμων ον εάν δείξει Κύριος προσαξέτε κατ οίκιον και των οίκων ον εάν δείξει Κύριος προσαξέτη κατά άντρα και ως αν ειδειξθεί κατακαυθήσετε εν πύρη και πάντα όσα εστιν αυτό ότι παρεύει την διαθήκην Κύριος και επίσεν όνομα εν Ισραήλ και ορθρίσεν Ιησούς και προσήγαγεν των λαών κατά φύλας και ενειδειξθεί η φύλη Ιούδα και προσηχθεί κατά δήμους και ενειδειξθεί δήμους ο Ζαρέ και προσηχθεί κατά άντρα και ενειδειξθεί Αχάρ Υιός Ζαμφρή Υιό Ζαρά και είπεν Ιησούς το Αχάρ δόξαν σήμερον το Κύριο Θεό Ισραήλ και την εξομολογήσιν και αναγγείλον μη τι επίησας και μη κρύψεις απ' εμού και απεκριθεί αρά
Elisi και είπεν αληθώς ημαρτών ενάντιον Κύριο Θεού Ισραήλ ούτως και ούτως επίησα. Είδον εν τη προνημή φίλην ποικιλήν και καλήν και 200 διδράχμα αγριρού και γλώσσαν μιαν χρυσήν 50 διδραχμών και εν θυμηθείς αυτόν ελάβων και είδου αυτά κρύπτε εν τη γη εν τη σκηνή μου και το αγριρόριον και κρύπτε υποκάτω αυτόν και απεστείλεν Ιησούς αγγείλους και εδραμών εις την σκηνήν εις την παρεμβόλην και πάντα ειν εκκεκριμένα εις την σκηνή και το αγριρίον υποκάτω αυτόν και εξυγνέκαν αυτά εκ της σκηνής και ηγνέκαν προς Ιησούν και τους πρεσβυτέρους Ισραήλ και εθήκαν αυτά ενάτι Κύριο και έλαβεν Ιησούς τον αχάρ ιον ζαρά και ανοιγάγεν αυτόν εις φαράγα αχώρ και τους γιος αυτούς και τας θυγατέρας αυτού και τους μοσχούς αυτού και τα υποξυγεία αυτού και πάντα τα πρόβατα αυτού και την σκηνήν αυτού και πάντα τα υπάρχοντα αυτού και πας ο λαός μετ' αυτού και ανοιγάγεν αυτούς εις εμικαχώρ και είπεν Ιησούς το αχάρ τι ολιθρεύσας ημάς εξολεθρεύσε σε Κύριος καθά και σήμερον και ελιθοβολήσαν αυτόν λίθος πας Ισραήλ και επιστήσαν αυτό σώρον λίθον μέγαν και επαυσάτο Κύριος του θυμού της οργής δια τούτο επορευόμασεν αυτό εμικαχώρ έως της ημέρας ταύτης. Well, that's it. Thank you. God bless you.